Ευλογητός ο Θεός ημών, πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Ευλογητός η Κύριε, δίδαξον με τα δικαιώματά σου, των Αγίων ο χώρος έβρε πηγήν της ζωής και θύραν παραδείσου, εμπροκαγώ την οδόν διά της μετανοίας, το απολωνός προβατών εγώ ημί, ανακάλεσε με σωτήρ και σώσον με. Ευλογητός η Κύριε, διδαξόν με τα δικαιώματά σου, ο Πάλε με, εκμείον τον πλάσας με και εικόνη σου θεία τιμήσας, παραβάσει εντολής δε πάλιν με επιστρέψας εις γην, εξής ελήφθην, εις το καθομοίο συνεπανάγαγε, ο αρχαίο κάλος αναμορφώσαστε. Ευλογητός η Κύριε, δίδαξον με τα δικαιώματά σου, ή την οδόν την στενήν βαδίσαντες, τεθλιμμένοι πάντες οι ενβίων, ή των σταυρών ως ηγών αραμένοι, και μη ακολουθήσαντες εν πίστη. Δέστε απολαύρετε, αητήμας αημήν βραβεία, και στεφή τα ουρανία. Ευλογητός η Κύριε, διδαξόν με τα δικαιώματά σου, εικόνη της αρήτου δόξης σου, ή και στίγματα φέρω πτεσμάτων, η τήρησον τόσον πλάσμα δέσποτα, και καθάρισον σοι ευλαγνία, και την ποθήνη πατρίδα παράσχουν μη παραδείσου πάλι ποιον πολίτην με. Ευλογητός η Κύριε, δίδαξον με τα δικαιώματά σου, ή των αμνών του Θεού κηρύξαντες, και σφαγιαστέντες ως περάγνες, και προς ζωήν την Αγίρο Αγί, και αηδίων μετατεθέντες, τούτον εκτενώς μαρτύρες ετήσαστε, οφλημάτων λύση, ημιν δωρήσαστε. Ευλογητός η Κύριε, διδαξόν με τα δικαιώματά σου, ανάπαυσον. Ο Θεός τους δούλους σου, και κατάταξον αυτούς εν παραδείσο, όπου χωρεί των Αγίων Κύριε, και οι δίκαιοι εκλάμψουσιν ως φωστήρες, τους και κοιμημένους δούλους σου ανάπαυσον, παρορών αυτών πάντα τα εγκλήματα. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, το τριλαμπές της Μίας Θεότητος, εξεγώς ημνήσομεν βόντες, Άγιος ο Πατήρ ο Άναρχος, ο συνάναρχος Υιός, και
το Θείο Πνεύμα, φώτισον ημάς εις της λατρεύοντας και του αιωνίου πυρός εξάρπασον. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Η Θεός αρχιτεκούσα εις πάντων σωτηρία, διείς γένος των ανθρώπων έβρατο την σωτηρία, δια σου έβριμεν παράδεισον, Θεοτό και αγνή ευλογημένη. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο τελειωμένων, τας ψυχάς των δούλων σου, σώτερ ανάπαυσον, φυλάτων αυτάς, εις την μακαρίαν ζωή, την παρασύν φιλάνθρωπε. Εις την κατάπαυση σου, Κύριε, όπου πάντες οι Άγιοι σου αναπαύονται, αναπαύσον και τας ψυχάς των δούλων σου, ότι μόνος υπάρχεις αθάνατος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Συ ο Θεός ημών κατά βάσης άδει, και τας οδύνας λύσας των πεπαιδημένων, αυτός και τας ψυχάς των δούλων σου, σώτερ ανάπαυσον. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ημών η αγνή και αχράντος Παρθένος, η Θεόν αφράστος Κίσασα, πρέσβευε υπέρ του ελεηθήνε,
και συγχωρηθήνε τας ψυχάς των δούλων αυτού. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελεός σου, δεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Γιατί δεόμεθα υπερμακαρίας μνήμης και αιωνίου αναπαύσεως, πάντων των ευκλαιώς αγωνισαμένων και πεσόντων, εν την προασπίση της βασιλίδος των πόλεων, γενναίων προμάχων αυτής, βασιλέως Κωνσταντίνου του Παλαιολόγου και των συναυτό, Ελλήνων τε και φιλελλήνων, Ορθοδόξων Χριστιανών, έτι δε και των απανταχού της ελληνικής γης, εν της χρόνης της δουλείας του γένους ημών, μαρτυρικός θανόντων, υπέρ της Ορθοδόξου Χριστιανικής πίστεως και ελληνικής πατρίδος, πατέρων και αδελφών ημών, και υπέρ του συγχωρηθήνε αυτής, πλημέλημα εκούσιον τε και ακούσιον. Όπως Κύριος ο Θεός τάξει τας ψυχάς αυτών, εν θα οι δικαίοι αναπαύονται, τα ελέη του Θεού, την βασιλεία των ουρανών και άφεση των αυτών αμαρτιών, παρά Χριστό το αθανάτο βασιλεί και Θεό ημών ετισόμεθα, του Κυρίου ελεηθόμεν. Κύριε ο Θεός ημών, ο Θεός των δυνάμεων, ο συντρίβων πολέμους εν υψηλό βραχίονι, ο δια της αρήτου εν ανθρωπίσεως και του εκουσίου πάθους του μονογενού σου Υιού και σωτήρος ημών Ιησού Χριστού, προτυπώσας και δείξας ημίν, ότι η αήτη θυσία έπεται η νίκη και το σταυρό ακολουθεί η Ανάστασης. Επάκουσον ημών δεωμένων της εις ισχύος και της εις φιλανθρωπίας. Ισχύος μεν, ή να το έθνος ημών διαφυλάτων από νίκης εις νίκην οδηγείς και από δόξης εις δόξαν ανάγεις. Φιλανθρωπίας δε, ή να τας ψυχάς των υπερπίστεως και πατρίδος, ηρωικός αγωνισαμένων και ενδόξως πεσόντων, εν την προασπίση της βασιλίδος των πόλεων, προμάχων αυτής, βασιλέως Κωνσταντίνου του Παλαιολόγου και των συναυτό Ελλήνων τε και φιλελλήνων Ορθοδόξων Χριστιανών, έτι δε και των απανταχού της ελληνικής γης, εν της χρόνης της δουλείας του γένους ημών, μαρτυρικός τελειοθέντων, υπέρ της Ορθοδόξου Χριστιανικής πίστεως και της ελληνικής πατρίδος, πατέρων και αδελφών ημών, εν τη χωρία των εκλεκτών σου κατατάξεις. Τούτον γάρ τα πνεύματα, ως νέφος υμνώδε περίκυνται, και η τύμβη τα όρια της πατρίδος, φυλάτουσι τα δε αυτών τίμια αίματα, της ελευθερίας ημών το δέντρον αρδεύουσι. Ως περεν τη γη, την φάλαγγα των επιλέκτων απετέλεσαν, ούτω και εν το ουρανό στρατιάν Αγίων Μαρτύρων συγκροτήτωσαν, και ως περ παρανθρώπης, τίμιοι γεγόνασιν, ούτω και παρασύ το Θεό, Άγιοι έστωσαν. Τον γάρ αγώνα των καλών ηγονίσαντο, και των δρόμων οι γενναίοι αθλητέ νικηφόρος ετέλεσαν. Απόδοσουν αυτής ο δίκαιος κριτής, των της δικαιοσύνης στέφανον. Ημίν δε, εις το εκείνον θανάτου ελευθέρης νυν ζώση, παράσχου ο Θεός, αεί μνημονεύειν της υπερόχου αυτών θυσίας, και αναθεωρούντας την έκβαση της αναστροφής, μιμήστε αυτόν την ανδρεία. Επίβλεψον Κύριε απ' ουρανού, και αποθρόν δόξης τη βασιλεία σου, και της άρχους ημών και το έθνη την ευλογίαν σου κατάπεμψον, του ενδόξου στρατού της πατρίδος ημών πρόστιθη, τους γενναίους αυτού γείτορας ενίσχυε, και πάντας ημάς δια της υπερμάχου στρατηγού εις νίκην οδήγη. Σίγαρη ο Θεός των σωτηρίων ημών, και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Δόξα Συ ο Θεός η ελπίσιμον, δόξα Συ, ο και νεκρών και ζώντων,
την εξουσίαν έχουν ως αθάνατος βασιλεύς και Αναστάς εκ των νεκρών, Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναχράντου και Παναμωμαγίας αυτού Μητρός, των Αγίων ενδόξων προπατώρων, Αβραάμ, Ισαάκ και Ιακώβ των Πατριαρχών, του Αγίου και Δικαίου τετραημέρου φίλου αυτού Λαζάρου, και τας ψυχάς των και κοιμημένων δούλων σου, Κωνσταντίνου του Παλαιολόγου, ως και πάντων των συναυτών, πεσόντων εν την προασπίση της βασιλείδος των πόλεων, Ελλήνων τε και φιλελλήνων, χριστιανών Ορθοδόξων, κληρικών στρατιωτικών και λαϊκών, εν σκηνές δικαίων τάξε, εν κόλπης Αβραάμ αναπαύσε, με τα δικαίων και Αγίων συναριθμίσε, ημάς δε λέησε και σώσε, ως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός.